Λοιπόν, το απόγευμα στις 7.30 ώρα οργανώνεται μια τεράστια εκδήλωση κάτω στην παραλιακή ζώνη Καβάλας απέναντι από τη Βοβόνη. Καλούμε όλους τους καβαλιώτες βημότες, καλούμε όλη την περιφέρεια να συμμετέχει σε αυτήν την πολύ μεγάλη εκδήλωση. Από νωρίς θα χορέψουν παραδοσιακοί σύλλογοι και γύρω στις 8 και 4 θα ξεκινήσουν οι ομιλίες με επίσημο προσκεκλημένο τον κύριο Αρτέμι Σόρα και τον κύριο Βασίλη Θεοδωρόπουλο, όπου θα τοποθετηθούν στοχευμένα για πολλά θέματα, όπως το επίμαχο θέμα του Δήμου Καβάλας, το οποίο θέμα έχουμε φέρει μέσα σε Δημοτικό Συμβούλιο για να μπει σε διαβούλευση και επιτέλους να δούμε, όπως είπε και πιο μπροστά ο Αρτέμις ο Σόρας, τι είναι δικό μας, τι μας ανήκει, τι θέλουμε και τι πρέπει να γίνει. Καλώ λοιπόν όλους τους καβαλιώτες να κατεβούν σε αυτή την εκδήλωση, να ακούσουν και να ακούσουν για τον Brenton Woods, να ακούσουν όλα αυτά που μας κρύβαν τόσο καιρό, γιατί πλέον η αλήθεια είναι ολοφάνερη και πλέον θεωρώ ότι όλα τα παιδιά που συμμετείχαν σε αυτόν τον αγώνα από την αρχή, γιατί συμπληρώνουμε και ένα χρόνο, δικαιώνονται πλήρως. Σε μια πολύ παλιά πόλη, την Σκαβάλα, αν δεν κάνω λάθος, του 4ου αιώνα, οι καβαλιώτες έχουν δώσει πολύ μεγάλο δείγμα και ειδικά με τον Παράσχο που είναι στο δημοτικό φορέα. Γίνεται μια πολύ μεγάλη γιορτή. Αξίζει τον κόπο να πούμε ότι έχουν εργαστεί πάρα πολλοί άνθρωποι αρκετά χρόνια για τη δημιουργία όλου αυτού του εγχειρήματος, θα πω, της παλαιγενεσίας των Ελλήνων, με βασικά εργαλεία, πάρα πολλά εργαλεία, τα οικονομικά εργαλεία όπως τα έχουμε δώσει. Σήμερα έρχεται να αντιμετωπίσουμε και τη δημοτική εξουσία όπως μπορεί να τοποθετηθεί στα χρήματα του Παγκόσμιου Ταμείου. Έχει γίνει μια πολύ καλή δουλειά στην Καβάλα. Πιστεύω ότι θα φτάσει σε ένα αποτέλεσμα για να καταλάβουν όλοι οι Δήμοι ότι έχουν δικαίωμα στα χρήματα αυτά, διότι ο Δήμος είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου και μπορεί να πάρει τα χρήματά του, όχι να τα κατεβάσει ουσιαστικά, είναι ήδη στις τραπεζές του. Βέβαια, είδαμε όλο αυτό το κυνήγι που γίνεται στις οργανώσεις τις δικές μας, ιδιαίτερα στην ΕΣΥ, διότι η ΕΣΥ είναι γεγονός και η ΕΣΥ σημαίνει Ελληνοσυνέλευση, είναι σε όλη την Ελλάδα. Για πρώτη φορά μπορεί ο Έλληνας να έχει τη δικιά του συνέλευση, τα δικά του γραφεία, τα δικά του στέκια, να κάνει πραγματική άσκηση εξουσίας και κυριαρχίας, γιατί από αυτόν πηγάζει δύναμη και εκεί είναι η πραγματική δημοκρατία, χωρίς να την διαχειρίζονται ή να την εκπροσωπούν άνθρωποι Έλληνες, μη Έλληνες, ανθέλληνες, αλλογενείς, ίσως και προδότες, ίσως. Από εκεί και πέρα όμως θα πρέπει να μπουν όλα τα πράγματα στη θέση τους. Ήδη έχει ξεκινήσει ένα τεράστιο εγχείρημα σε όλη την Ελλάδα, έχοντας 60 γραφεία ενεργά με αφημί, πάρα πολλά που δημιουργούνται. Στείλεται μια τεράστια πλατφόρμα των Ελλήνων που θα μπορούν να μπαίνουν μέσα, να διοικήσουν δημοκρατικά, να πεπαιδευτούν σε αυτή τη δημοκρατία, στη συνύπαρξη, στη συγχώρεση που σημαίνει, συγχώρεση δεν σημαίνει συγχωρούμε αμαρτήματα, αλλά χωράμε όλοι μαζί. Μπορούμε να χωρέσουμε κάτω από ίδιο σκοπό, στόχο, την απελευθέρωση της Ελλάδας μας, χωρίς κόμμα, χωρίς δόγμα και χωρίς χρώμα. Και ξέρετε, το χρώμα είναι καθαρά οικονομικό για μένα και δεν έχει μόνο το χρώμα μαύρου-άσπρου. Με αποτέλεσμα να είναι ένα εγχείρημα το οποίο να μην μπορεί κανείς να το χτυπήσει, είναι να μην μπορεί να το αντιμετωπίσει πια, με αποτέλεσμα να τρέχει με πάρα πολύ μεγάλη ταχύτητα, να φτάσει σε ένα τεράστιο επίπεδο ένωση των Ελλήνων, για να πάμε σε μια καθαρή εθνοσυνέλευση. Η κάθετη κυριαρχία των Ελλήνων θα δώσει ένα τεράστιο χτύπημα στο κτήνος και θα μπει σε μια τροχιά και καινούργια λειτουργία όλος ο ελληνισμός, ο Έλληνας, η δημιουργία του, το μέλλον του, η οικονομία του, η ανάπτυξή του. Καλούμε όλους τους Έλληνες να μπουν στη ΕΣΥ. Η ΕΣΥ είναι των Ελλήνων και δεν είναι δικιά μου και κανενός αλλού. Είναι μόνο δικιά του. Για μια καθαρό άσκηση εξουσίας του λαού που πραγματικά από εκεί πηγάζει η δημιουργία, η δύναμη και το κράτος το ίδιο. Για το κράτος σημαίνει δύναμη και η δύναμη λέγεται κράτος. Άρα η δύναμη είναι του λαού και δεν θα την μεταβιβάσει ποτέ, θα την κρατήσει ο ίδιος.